εδώ, αλλά ήδη υπάρχει αυτό εδώ το φυτό, το οποίο φυτρώνει στην έρημο. Και πώς ήρθε εδώ δια θαυματουργικού τρόπου, και αυτό το φυτό θρέφεται με νερό, με την άμμο, με το χώμα. Ήταν πολύ μικρό και μεγαλώνει σιγά σιγά, και από αυτά τα φύλλα, ως λέγεται η παράδοση, η Οσία Μαρία η Αιγυπτία έβρισκε τροφή σε αυτά εδώ τα λουλούδια της ερήμου. Όπως και αυτό το φοβερό που σήμερα φαινόμενο, ο θαύνος, το λουλούδι της Ιεριχού, που πολλοί άνθρωποι από εσάς το ξέρετε, αλλά άλλοι δεν το ξέρετε, ήταν κατάξερο, και αυτό είναι ένα θαύμα, γιατί βγαίνει ακριβώς στα μέρη εκεί που είναι η έρημος όπου πέρασε η Παναγία με το αλογάκι, με το γαϊδουράκι, με το Χριστό αγκαλιά και με τον Ιωσήφ να φεύγουν από την Βιθλεέμ και από το μέρος το οποίο περνούσε υπήρχαν αυτά οι θάμνοι μικροί, και οι ξεροί θάμνοι γινόταν πράσινοι και άνθιζαν και έβγαζαν κάτι όμορφα λευκά λουλουδάκια. Να σας πω την αλήθεια, το είχα πάνω από 25, 26, 27 χρόνια μέσα στο ντουλάπι μου, τυλιγμένο σε ένα νάιλον κατάξερο, και όπως φαίνεται και φάνηκε και χθες, λέω ας το βάλω μέσα έτσι όπως λέγεται, και πήγα και έριξα λίγο αγιασμό από τη γούρνα της Παναγίας, και σιγά σιγά άρχισε να ανοίγει και να γίνονται κόκκινα τα φύλλα του. Κατά παράδοξον τρόπο το έχουμε φωτογραφίσει, και από εκεί και πέρα άρχισε να πρασινίζουν τα ξερά φύλλα, ένα φαινόμενο κάπως παράξενο, ανεξήγητο, κατάξερο. Και σήμερα το πρωί, τώρα που ήρθα εδώ για να μιλήσω και να ακούσουμε και τον πατέρα μας Χρυσόστομο, βλέπω αυτά εδώ, τα οποία έχει ανθίσει και έχει βγάλει σαν λουλουδάκια. Δεν ξέρω, Πάτερ Νικόλα, εσύ που ήσουν στα Ιεροσόλυμα. We have totally undisputable evidence that prayer influences sick people to get better, and it has caused absolutely fantastical recoveries, such as the spread of gangrene stopping suddenly in a person who already had it. With holy water, when it's poured over sick animals or a dying plant, they revive. Those are the facts. And no physical chemist currently is able to understand it. They simply can't. January the 18th. It is the eve of the Orthodox feast of the Epiphany. 2 flasks are filled with ordinary tap water. Early in the morning, one of them is set inside the church, near the vessel over which the sacrament of sanctification is to be performed. Every year on January 19th, the faithful and even non-believers hurry into churches to pick up some of the baptismal water. It is believed to possess extraordinary properties. In order to confirm or refute this, the 2 flasks were taken to the laboratory for study immediately after the service. Here the water was frozen in a cryogenic chamber and photographed under the microscope. The crystals of the tap water looked like a chaotic, diffuse spot. While the water that had been in the church had the rectilinear, symmetrical form of a 6-pointed star.
It is well known that holy water has a very powerful and stable structure. This water can pass on its properties. Take only 10 grams of it and dilute it in 60 liters of common water, and the whole amount will have the properties of holy water.